Ποιον έβρισες εσύ, Σε νοιάζει ποιον έβρισα. Σε γαμίσω τώρα, ρε. Εσύ κάτω τα χέρια. Αν τα χέρι που, ρε. Θα σε γαμίσω, ρε. Έτα σε γαμίσω. Έτα σε γαμίσω. Μα μου σπάτω. Γαμίσω, πάλι. Γαμώ το παλιοκύλα! Γιατί τραβάει μόνο 30 δευτερόλεπτα, γιατί τόσο έχει. Όχι. Για θέλω να το δούμε λίγο, ρε. Επίσης έχει κάνει για να στέλνει βίντεο. Ναι, για να στέλνει. Δώκα. Λέγε. Κάρτα, ναι, κάτω. Όχι ρε. Όχι, τη κάρτα αυτή, στην κάρτα μνήμη. Μνήμη. Ό,τι θες. Μνήμη. Από δίπλα εδώ. Πάνω. Έτσι. Βάζω. Κράτα βίντεο, θα κάνω όσο βίντεο, θα κάνω βίντεο, είναι διαέριο. Όχι, θα πάμε να κρατήσω την άδεια, να μην δείξω κάτι. Να τραβήξω λίγα βίντεο. Να το δούμε λίγο στο λάκι. Όχι, πεις ότι είναι ο Χρήστος σε ένα παγκάκι και είμαστε εμείς παρέα και πάμε και ζητάμε. Πάμε εκεί πάνω ρε. Πάμε, Θα αφήνουμε και πήρε. Να, αλλά εγώ θα είμαι. Με καμιά εσύ στο άντρα. Εγώ θα τα διαγράψω αυτά, θα τα στείλω πάνω. Παπώ το δούμε το βίντεο πολύ πρώτο. Εγώ το βλέπω παχουδεράτη. Όχι, όχι, μετά μπορείς να συνεχίσεις. Μη ρε, μη. Το έκανες σιγά τώρα, δεν πειράζει, τι να το συνεχίσεις.